Λίνα, να σας πω λοιπόν ότι σημειώνονται επεισόδια στην είσοδο της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης. Η λεωφόρος Αλεξάνδρας είναι κλειστή. Αρχικά είχαν συγκεντρωθεί οι εργαζόμενοι του Σκαραμαγκά. Πριν από λίγο όμως έφτασαν εργαζόμενοι και από τα Οπέραμα. Και πριν από λίγα δευτερόλεπτα επιτέθηκαν με ξύλα, κροτίδες, μπουκάλια με νερό εναντίον μιας δημιουργίας των ΜΑΤ που έχει παραταχθεί στην είσοδο της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης. Από ό,τι βλέπω, η δημιουργία έχει φορέσει κανονικά τον εξοπλισμό της. Θέλουν να μπουν, φαίνεται, στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση οι συγκεντρωμένοι. Και αυτό και στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση, Λίνα. Ακριβώς, για να κυριολεκτούμε, Λίνα, όπως ακριβώς το είπες, και στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση. Και όλα αυτά γιατί λίγο νωρίτερα, πριν από περίπου μία ώρα, προσήχθησαν εδώ στα κρατητήρια, στον έκτο όροφο της κρατικής ασφάλειας, περίπου 100 άτομα, τα οποία, όπως είδαμε και πριν στο βίντεο, εισέβαλαν στο Υπουργείο Άμυνας. Αυτή την ώρα συνεχίζει και επικρατεί ένταση. Δεν πετούν, όπως βλέπετε, κάτι στις αστυνομικές δυνάμεις, όμως φωνάζουν δυνατά συνθήματα. Από ό,τι βλέπω, έφτασε και μία δημιουργία των ΜΑΤ με εξοπλισμό με χημικά. Φαντάζομαι ότι αυτά θα θέλουν να τα χρησιμοποιήσουν σε περίπτωση που οι συγκεντρωμένοι και πάλι επιχειρήσουν να εισβάλλουν στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση. Όπου υποθέτω ότι αυτή τη φορά, Μίνα, υπάρχουν δυνάμεις. Σε αντίθεση με το πρωί, όπου έξω από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, όπως πολύ καλά ξέρεις, υπήρχαν μόλις 5 ή 6 αστυνομικοί, και πώς να μπορέσουν έτσι να εμποδίσουν τους διαδηλωτές να εισέλθουν στη συνέχεια στο προαύλιο του Πενταγώνου. Ναι, όπως επίσης πολύ καλά παρατήρησες, Λίνα, αυτή τη φορά υπάρχει δημιουργία εδώ, γιατί το πρωί δεν υπήρχε δημιουργία στην είσοδο του Υπουργείου Άμυνας, με αποτέλεσμα οι συγκεντρωμένοι να σπάσουν τα ρολά και να εισβάλλουν μέσα στο Υπουργείο. Να σας πω ότι η εικόνα δηλαδή αυτή δεν άρεσε καθόλου στον Υπουργό Δημόσιας Τάξης, τον κύριο Νίκο Δένδια, ο οποίος ζήτησε το πρωί να ενημερωθεί ακριβώς για το τι έγινε και ζήτησε μάλιστα να αποδοθούν και ευθύνες για το τι έγινε έξω από το Υπουργείο Άμυνας, για ποιο λόγο υπήρχε μόνο μία μικρή στατική δύναμη, για ποιο λόγο ο επικεφαλής αστυνομικός εκεί υποβάθμισε, όπως φαίνεται, το γεγονός, δεν ζήτησε ενίσχυση από δημιουργία των ΜΑΤ, ώστε να υπάρχει εκεί ισχυρή αστυνομική δύναμη και να αποτρέψει τους συγκεντρωμένους από το να εισβάλλουν στο Υπουργείο Άμυνας. Να σας πω ότι αυτή την ώρα στον έκτο όροφο όπου βρίσκονται οι προσαχθέντες έχει ανέβει ο Γενικός Γραμματέας της ΓΕΣΕ, ο κύριος Παναγόπουλος, έχουν ανέβει και βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, έχει ανέβει ο κύριος Γιάννης Λαφαζάνης. Νομίζω ότι βλέπετε ότι έχουν οι συγκεντρωμένοι τώρα ανάψει και καπνογόνο στην είσοδο, δίνοντας έτσι μια άλλη διάσταση, Μίνα Καραμήτρου. Είναι οι εργαζόμενοι από τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά. Πριν από λίγο πέταξαν και ένα ακόμα βεγγαλικό στην είσοδο της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης. Βλέπω τους αστυνομικούς που προσπαθούν να σβήσουν με τον πυροσβεστήρα τη φωτιά. Και μάλιστα ναι, προκάλεσε φωτιά το βεγγαλικό που έριξαν. Νομίζω ότι το βλέπετε στην εικόνα σας. Συνεχίζονται λοιπόν συνεχίζεται, Λίνα, αυτές οι ακραίες εκδηλώσεις, και λέγαμε και σε νωρίτερο έκτακτο δελτίο μας, Μίνα, με απόλυτο σεβασμό στα δικαιώματα των εργαζομένων, τέτοιες μορφές αγώνα δεν δικαιολογούνται σε καμία περίπτωση. Εισέβαλαν με τον τρόπο που εισέβαλαν το πρωί στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Παρακολουθήσαμε τα πλάνα, θα έχουμε στη συνέχεια και αναλυτικό το ρεπορτάζ σε άλλη σύνδεση με τον Χρήστο Τσιγουρή. Και αυτή την ώρα οι εργαζόμενοι βρίσκονται συγκεντρωμένοι για το αίτημά τους. Μίνα, το αίτημά τους, μην ξεχνάμε ότι είναι η καταβολή των δεδουλευμένων. 6 μηνών τους χρωστούν χρήματα από τα ναυπηγεία. Ακριβώς όσοι ώρα είμαστε εδώ, μιλήσαμε με εργαζόμενους από τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά. Μας είπαν ότι πράγματι έχουν να πληρωθούν 6 μήνες. Αυτή την ώρα όμως πρέπει να σας πω ότι δεν είναι μόνο εργαζόμενοι, Λίνα, από τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά συγκεντρωμένοι εδώ. Δηλαδή είδαμε εργαζόμενους που κρατούσαν σημαίες της Γενόπ ΔΕΗ, και πριν από λίγο είδαμε εργαζόμενους από την ναυπηγοσκευαστική ζώνη που εμφανίστηκαν εδώ με μαύρες σημαίες στα χέρια.